Δήμαρχε Ιωαννίνων και Αντιδήμαρχε Αλεξανδρούπολης, αγαπητές φίλες και φίλοι, το Ινόχρυσο Ιωβιλέο, η 50χρονη πορεία της εκδήλωσης που αναδείχθηκε σε μια από τις μεγαλύτερες γιορτές του τόπου μας δίνει χαρά και ικανοποίηση και τιμά ιδιαίτερα τους προτεργάτες και εμπνευστές της που ξεκίνησαν πριν τόσα χρόνια με ελάχιστα μέσα και δυνατότητες. Η γιορτή του κρασιού δεν είναι μόνο μια σημαντική εκδήλωση που τιμά και προβάλλει το κυπριακό κρασί και τις πανάρχιες παραδόσεις του λαού μας. Είναι και μια έκφραση τιμής και αναγνώρισης προς όλες εκείνες τις γενιές των προγόνων μας, προς τις χιλιάδες των αμπελουργών, αλλά και την πλειάδα των ινοποιών και των ανθρώπων του ινεμπορίου, που κράτησαν ζωντανή και αξιόμαχη την αμπελοϊνική παράδοση της Κύπρου και κυριολεκτικά μεγαλούργησαν σε συνθήκες δύσκολες και άκρως ανταγωνιστικές. Φιλοδοξούμε στο μέλλον να πάμε ακόμα πιο μπροστά, ώστε η γιορτή του κρασιού να περιλαμβάνει δρόμενα σε ολόκληρη τη Λεμεσό και να προσφέρει γενική κατάνοιξη και ευοχία σε όλους εκείνους που θα βρίσκονται στην πόλη μας. Ακόμα φιλοδοξούμε η γιορτή του κρασιού να συμβάλλει στο μέτρο των δυνάμεων της στην ανασύνταξη της κυπριακής αμπελουργίας, στην περαιτέρω ανάπτυξη της κυπριακής εινοποιίας και στην επάνωδο μας στις διεθνείς πρωτιές που οι σκαπανείς της γιορτής μας κατέλειπαν ως παρακαταθήκη. Ευχαριστούμε την Οργανωτική Επιτροπή, η οποία με επικεφαλής τον κύριο Αντώνη Χατζηπαύλου έχει συμβάλει για την άρτια διοργάνωση της. Ευχαριστούμε όλους όσους συνέπραξαν και συμπράττουν για την επιτυχία της γιορτής. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα τους χορηγούς μας, το Συνεργατικό Ταμιευτήριο Λεμεσού, τον Κυπριακό Οργανισμό του Τουρισμού, την Emporium Cars, την Άκης Έλληνας Energy και τις εταιρείες του Φιλοκύπρου Ανδρέου. Ακόμα ευχαριστούμε τον τηλεοπτικό σταθμό Capital, ο οποίος αυτή τη στιγμή έχει μια απευθείας μετάδοση της τελετής των εγγενείων σε ολόκληρη την Κύπρο, αλλά και το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, το οποίο μεταφέρει δορυφορικά το σήμα της άμεσης μετάδοσης σε όλον τον κόσμο, σε όλες τις κυπριακές παροικίες. Θα παρακαλέσω τώρα την Υπουργό Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, την κυρία Μπραξούλα Αντωνιάδη, να προσέλθει στο βήμα. Αγαπητέ φίλε Δήμαρχε Λεμεσού Ανδρέα Χρήστου, αγαπητοί φίλοι συνάδελφοι υπουργοί των οικονομικών, των εσωτερικών, της γεωργίας, των συγκοινωνιών και έργων, δεν ξέρω αν άφησε κανένα πίσω, φίλοι βουλευτές, αρχηγοί και εκπροσώποι κομμάτων, αγαπητοί φίλοι και φίλες που έχετε συμβάλει στην επιτυχή διοργάνωση αυτής της γιορτής απόψε. Με ιδιαίτερη ικανοποίηση και αποδίδοντας ξεχωριστή σημασία, παρευρίσκομαι στα εγγένεια της καθόλου ξεχωριστής φετινής 50ης γιορτής του κρασιού που διοργανώνει ο Δήμος Λεμεσού με απόλυτη επιτυχία. Με την ευκαιρία των 50 χρόνων η φετινή διοργάνωση είναι σαφώς αναβαθμισμένη, περιλαμβάνει ένα ευρύ φάσμα πολιτιστικών και καλλιτεχνικών εκδηλώσεων και τα περίπτερα των ινοποιών κυριαρχούν στο χώρο όπως εξάλλου επιβάλλεται. Θέλω να σημειώσω ότι υπάρχει ακόμα ένας ξεχωριστός λόγος που χαίρομαι γιατί είμαι απόψε μαζί σας. Πολλοί από εσάς γνωρίζουν ότι είμαι και μισή Λεμεσανή και έχω πολύ καλές αναμνήσεις, ευχάριστες αναμνήσεις και από τα παιδικά και τα νεανικά μου χρόνια που ερχόμουν κάθε χρόνο εδώ με τη μητέρα μου, από την πλευρά της μητέρας μου είμαι Λεμεσανή, για να χαρούμε αυτή την όμορφη γιορτή που με τις δικές σας προσπάθειες γίνεται ακόμα ομορφότερη κάθε χρόνο. Ο Δήμος Λεμεσού μέσα από τη διοργάνωση της γιορτής ενισχύει και αναδεικνύει την πολιτιστική παράδοση και την ιστορία του τόπου μας που είναι άμεσα συνυφασμένη με την παραγωγή του κρασιού. Το αμπέλι και το κρασί για χιλιάδες χρόνια συνδέθηκαν και επηρέασαν τη ζωή, τα ήθη και έθιμα του λαού μας. Η κοινή προσπάθεια του Δήμου
και της ιδιωτικής πρωτοβουλίας έχει συμβάλει τα μέγιστα για την αρτιότητα, την ποιότητα και την αξιοπιστία της φετινής διοργάνωσης. Ο χώρος εδώ, αλλά και η πόλη της Λεμεσού, για 2 εβδομάδες μετατρέπονται σε πόλο έλξης για χιλιάδες ντόπιους και ξένους περιηγητές. Η γιορτή του κρασιού αναμφίβολα συνεισφέρει στην προβολή του κυπριακού κρασιού, προβάλλει την πλούσια παράδοση του τόπου μας και δίνει την ευκαιρία στους εινοποιούς μας να αναδείξουν τα ποιοτικά άλματα που πέτυχαν μέσα από συστηματική δουλειά, μεράκι και επαγγελματισμό. Η αφοσίωση, η δημιουργικότητα, η καινοτομία και η ποιότητα αποτελούν τα κύρια συστατικά επιτυχίας και προόδου για κάθε εινοποιό. Σήμερα ο αμπελοϊνικός τομέας εξακολουθεί να είναι σημαντικός για την οικονομία, τον τουρισμό, το περιβάλλον και τον πολιτισμό μας. Η κυβέρνηση, αναγνωρίζοντας την πολύπλευρη σημασία του αμπελοϊνικού τομέα, θα συνεχίσει να στηρίζει τους Κύπριους αμπελουργούς και εινοποιούς μέσα από μια στοχευμένη και συγκροτημένη στρατηγική και σίγουρα μέσα και από τη στήριξη των προσπαθειών του Συμβουλίου Αμπελοϊνικών Προϊόντων, που είναι και ο κεντρικός φορέας σχεδιασμού της αμπελοϊνικής πολιτικής. Σημειώνω με ικανοποίηση την παρουσία του Κυπριακού Οργανισμού Τουρισμού και του Συμβουλίου Αμπελοϊνικών Προϊόντων με κοινό περίπτερο, στο οποίο προβάλλονται οι δρόμοι του κρασιού, ένα νέο τουριστικό και πολιτιστικό προϊόν που σχεδιάστηκε στο πλαίσιο της ανάγκης για επανατοποθέτηση της Κύπρου στο διεθνή τουριστικό χάρτη. Λοιπόν, συγχαίρω θερμά τον φίλο Δήμαρχο Λεμεσού, τον Ανδρέα Χρήστου, τον πρόεδρο της Οργανωτικής Επιτροπής, τον κύριο Χατζηπαύλου, το Δημοτικό Συμβούλιο, τους συνοποιούς και όλους όσους έχουν συμβάλει στην επιτυχή διοργάνωση της 50ης γιορτής του κρασιού. Θα ήθελα και ως Υπουργός Εμπορίου έτσι να μεταφέρω και ένα δικό μου μήνυμα αισιοδοξίας απόψε. Καταρχήν να θυμίσω τις πολύ θετικές επιδόσεις φέτος του τουρισμού, οι οποίες συμβάλλουν στην ανάπτυξη της οικονομίας, η οποία βέβαια θα βοηθήσει και πολύ τον συνάδελφο, τον φίλο, τον κύριο Καζαμία, στις δικές του προσπάθειες, τις πολύ έντονες και αποδοτικές προσπάθειες που καταβάλει για να πάρουμε την οικονομία μπροστά. Θέλω να σημειώσω ότι έχουμε ήδη ουσιαστικά ξεπεράσει τα οποιαδήποτε προβλήματα είχαμε με την παροχή ηλεκτρισμού. Αποκαθίσταται πλέον η παροχή ηλεκτρισμού, η οριακή επάρκεια, για να μπορεί η οικονομία να λειτουργεί εύρυθμα και προχωρούμε πια και στην αξιοποίηση των ευκαιριών που βρίσκονται μπροστά μας. Γι' αυτό ως Υπουργός του Εμπορίου, Βιομηχανίας και Τουρισμού, που το ΚΕΒΕ μας ονομάζει Υπουργείο Ανάπτυξης, θέλω να δώσω ένα μήνυμα αισιοδοξίας απόψε, το οποίο βρίσκεται και στο πνεύμα της απόψινής γιορτής. Με αυτά τα λίγα λόγια θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλή διασκέδαση, αξέχαστες στιγμές και να σας διαβεβαιώσω ακόμη μια φορά ότι έχετε τη στήριξη της πολιτείας και του Υπουργείου μας σε κάθε σας προσπάθεια και πρωτοβουλία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Πάει Άμπελος. Seguía. Απαχικό
φίλοι με την παράδοση και το τραπεζί ενέταξαν χέρι με τη μετάληψη. Επέμφθηκε το μήνυμα σε βασιλείς σουλτάνους, με το κρασί μας λάφυρο και για τους καραμάνους. Κόσμος λευτερά, χέρι και πιαντάμα, της Κύπρου το γλυκό κρασί, του ερώτα το τάμα. Τώρα ο κόσμος λευτερά, χέρι και πιαντάμα, της Κύπρου το γλυκό κρασί, του ερώτα το τάμα. Κόσμος λευτερά, χέρι και πιαντάμα, της Κύπρου το γλυκό κρασί, του ερώτα το τάμα. Τώρα ο κόσμος λευτερά, χέρι και πιαντάμα, της Κύπρου το γλυκό κρασί, του ερώτα το τάμα. Της Κύπρου το γλυκό κρασί, του ερώτα το τάμα. Ευχαριστούμε πολύ. So I'm very pleased to announce this is an official Guinness World Record. Congratulations! Ο κύριος Αντώνης Χατζηπαύλου, πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής, θα παραλάβει το δίπλωμα.